Λοιπόν, γεια σας, καλή χρονιά και θα σας δείξω πώς να ανεβάσετε το game που φτιάξατε στο itch.io. Αρχικά, για το παράδειγμα αυτό, θα πάρω απλά το engine και θα ανεβάσω το demo. Okay. Οπότε θα ανοίξω απλά το Ubuntu μου. Ωραία. Και θα το κάνω git clone. Εδώ πέρα. Έτσι. Ωραία. Και θα μπω αν είναι μέσα. Μετά θα μπούμε και στο engine και θα κάνω ένα make. Σίγουρα, ναι, ωραία, δουλεύει. Ωραία, και τώρα αυτό είναι το παιχνίδι και καλά το engine. Ωραία. Τώρα θα φύγουμε από αυτό το project και θα πάμε, άμα είναι στο root ή απλά πήγαινε εδώ πέρα, ξέρω εγώ, που έχετε άλλα projects έξω από το πράγμα που φτιάξετε και θα φτιάξετε ένα directory που θα το λέτε applications. Οκ, εμένα υπάρχει ήδη, οπότε θα το σβήσω. Ωραία. Οπότε το φτιάξω πάλι και θα μπω μέσα στο applications και αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να κάνουμε clone το repository αυτό εδώ πέρα. Θα το βάλω, άμα είναι, δεν ξέρω, κάπου το link. Μετά θα μπούμε, αν κάνω less, έφτιαξε όλα αυτά. Θα μπω μέσα στο φάκελο. Φυσικά είμαι ήδη μέσα στο φάκελο, ok. Κάνουμε ένα clear μισό, ωραία. Και ένα less, ένα clear. Κάνουμε copy paste αυτό. Και τώρα θα περιμένετε λίγη ώρα. Ωραία. Και τώρα μετά, αφού εκτελέστηκε αυτό, εκτελούμε και αυτό εδώ. Μετά εκτελούμε και αυτό εδώ. Ωραία. Κάνω ένα clear. Και τώρα φεύγουμε τελείως από το applications και από το EMSDK και μπαίνουμε μέσα εκεί που είναι το engine μας, μέσα στο εδώ πέρα, να είμαστε εδώ πέρα, και αν πατήσω less να βλέπω αυτά εδώ και απλά εκτελώ αυτό το script εδώ. Και τώρα ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι να γίνει compile σε ένα φάκελο το game μας, έτσι ώστε να μπορούμε να το ανεβάσουμε στο web. Ωραία, και τώρα που τελείωσε, αν πάω αν ανοίξω βασικά το File Explorer το Windows, τώρα όλο αυτό το tutorial είναι για Windows, ok. Άμα είστε σε Linux παρόμοιο, αλλά νομίζω μπορείτε να το βρείτε πώς το κάνετε. Άμα πάω τώρα στο root, που έχω εγώ όλα τα πράγματά μου εδώ, και έχω εδώ πέρα, ξέρω εγώ, το project, μπαίνω εδώ μέσα και θα έχει φτιαχτεί αυτός ο φάκελος εδώ πέρα, που έχει το HTML και όλα αυτά, δεν σας νοιάζουν αυτά. Μας νοιάζει μόνο αυτός ο φάκελος εδώ, ο web build. Ωραία, αυτό που θα κάνω εγώ είναι να κάνω Ctrl-C, βασικά να το δείξω. Όχι. Copy. Ωραία, το κάνω Ctrl-C, Ctrl-V απλά. Έτσι. Και μετά θα το κάνω Compress zip file. Ωραία, και αυτό ουσιαστικά θα είναι αυτό που θα ανεβάσω στο itch. Οπότε θα σας ανοίξω το itch. Ωραία. Έχω φτιάξει ένα test game jam που θα είναι απλά, είναι παρόμοιο με το δικό μας. Οπότε θα πατήσεις, ξέρω εγώ, Submit New Project. Εδώ σου λέει είτε να διαλέξεις ένα game που έχεις φτιάξει ήδη, που είναι μερικά που έχω φτιάξει εγώ ήδη, είτε να φτιάξεις καινούριο project. Απλά φτιάξεις καινούριο project. Ωραία, και θα βάλω ένα title SDL test. Ωραία. Και μερικά σημαντικά είναι να το πεις ότι θα είναι game, kind of project, αυτό είναι σημαντικό, HTML. Ωραία, και εδώ
Θα ανεβάσει το zip file, εδώ, αυτό εδώ. Μετά είναι σημαντικό να του πεις ότι this file will be playing in the browser. Και εδώ πέρα θες το μέγεθος που θα έχει το viewport πάνω στη σελίδα. Αυτό για να το δείτε, αν ανοίξετε το παιχνίδι σας, στο main απλά θα είναι το width και το height, οπότε αφού εδώ είναι 640 και στα δύο, θα βάλω και εδώ 640. Ωραία, αυτό, και άμα το κάνω save θα κάνει load το παιχνίδι πρώτη φορά, και άμα πατήσω run κάνει το παιχνίδι και έχει και ήχο, τώρα δεν μπορείτε να ακούσετε, αλλά έχει και ήχους που στο WSL δεν έχει. Οπότε ναι, αυτό, άμα έχετε κάποια πορεία στείλτε.